Δεν θυμάμαι, δεν ξέρω. Ναι, και θα αρχίσουμε μια σπέσια σειρά στις 50 subscribers. Να δούμε ένα λεπτό πώς έχουμε τώρα. Τώρα έχουμε 42. Άμα κάνετε άλλους 8 subscribers θα κάνουμε μια σειρά με mods. Survival, με mods, έτσι. Θα λέγεται η σειρά το ταξίδι του The Greek Killer. Το The Greek Gamer. Ή πώς το πούτσο λέγεται. Θα λέγεται. Τώρα έχουμε σταματήσει εξετάσεις. Τώρα είναι ένα βίντεο που τη βαριέμαι. Πριν τους είχα διαρρήσει και με αφήνει τώρα να πάρω κλάση. Πριν δεν μπορούσα, δεν έπαιζα καλά. Σε έχει μου πολύ νουμπάς. Βελτιώθηκα λίγο. Και γι' αυτό κάνω ένα βίντεο, Cloudkid. Στο HiveMC. HiveMC, yeah! DG servers είναι με PayPal. Αλλά μπορούμε να pay service να το κάνουμε σε PayPal. Θα μαζεύω λεφτά. Να παίρνω πολλά πράγματα. Γι' αυτό βοηθήστε με, subscribers, να θέλουν partner, να παίρνουν λεφτά, κάποια λεφτά, ώστε να μπορώ να παίρνω πράγματα και να μην αγχώνομαι. Θα πληρώσω. Θα μου πεις το σήμερα αλλιώς. Γιατί παίρνω πολλά λεφτά του μένα. Το λογικό είναι ότι θα τον ανοίξω. Μπορεί και να το ανοίξω. Μάλλον πολλά. 3-4 mini games και survival. Δεν είναι αυτό. Ένας μεγάλος server. Αύριο παίρνω 10 ευρώ. Το καλοκαίρι θα τον ανοίξουμε. Έτσι. Και θα πάρω αύριο ένα μικρό βιβλίο. Είπα και βιβλίο ή θα τα κρατήσω. Το καλοκαίρι συνέχεια από τον νόμο παίρνω 50 ευρώ. Και τη θεία μου, άρα 100 ευρώ τα έχουμε. Θα το κρατήσουμε. Αυτό θα είναι μια ανακούφιση. Θα μπορούμε. Έτσι. Ευχαριστώ πάντως για από τις προβολές σας. Παρότι που σταμάτησα το βίντεο μου. Πήρατε που δετευτήκατε ότι σταμάτησα γιατί θέλω και ας δεν μιλούσα. Σας άρεσαν έτσι όπως έπαιζα. Legend. Αρχίζουμε σε λίγο. Έλα, με το PPG να ρωτήσω τι γίνεται. Σου έπαιξαν για developer, 2 developer και 3 builder για John Demin. Ως στιγμής. Όσοι θέλετε γράψτε κάτω από το description το Skype, το όνομα του Skype σας, θα σας κάνω add. Εγώ θα κάτω από το description, όχι στο σχόλιο γράψτε το όνομα στο Skype σας. Κάτω από το description εγώ θα έχω το όνομα στο Skype, στο Facebook και στο Gmail μου, να μπορούμε να μιλήσουμε. Να μιλήσουμε, μέσα να ξεκλείσει πιο σωστά. Άμα ντρέπεστε και μην είστε. Εντάξει. Γιατί δεν γίνεται να είστε builder και να θέλουμε να κάνουμε το ένα κτίριο και να είμαστε μέσω chat. Τι γίνεται.
αυτό θέλω υποστήριξή σας. Όποιος θέλει. Admin θα είναι ένας φίλος μου σίγουρα. Δεν πιστεύω. Έκανε βλακίες τίποτα. Κανείς δεν το έχει διαλύσει. Όπως και ένας άλλος φίλος μου. Νόμιζα ότι δεν πιστεύω μου. Θα σας πω τι γίνεται στο σπίτι μου τώρα. Όπως πάει πάει. Κάποια στιγμή σκέφτομαι. Μετά άμα δεν μπαίνετε. Θα κάνω ένα διαγωνισμό. Δεν θα σας πω τι διαγωνισμό. Είναι ένα rank σίγουρα. Στον Ρωσό. Σφαχτούν αυτοί, θα φάνε χέρι. Μέσα. Σφαγιά. Να τρώνε ανύπητα. Δίνουν συνέχεια άλλους. Πιστεύω μου δίνουν συνέχεια άλλους. Yes! What the fuck? Ομιτζή. Καλό είναι όταν... Πούσι! Όταν πέφτεις είναι το καλό ότι δεν χάρεις damage. Αυτό είναι, νομίζω έχει κι άλλους. Να το χτυπήσω. Όχι, αλλά πάμε να ζητήσουμε το sword. Δεν τα πάει καλά, αλλά εντάξει. Είχα μπερδευτεί κάπως με τα class. Στην αρχή μας είχε άλλα class. Θα πάει ένα class. Είναι απλά ένα rank στο secret. Τι πούσιρα. Χάλια έτσι. Είναι και γαμό. Time left. Πόση ώρα έχει μείνει. Το σκοτώσαμε. Δεν μας φάει ζωή. Θα πάω καλά. Είμαι στην αρχή λίγο. Σιγά σιγά πρέπει να το συνηθίσω. Έτσι έχω
παραθήκη μου αρέσει, έτσι βελτιώνουμε λίγο στο PvP. Είναι στο πρόσωπο να βελτιωθείς. Με bow και με sword. Αυτά τα δύο μπορείς να πολεμήσεις στο PvP και με φαίνεται αστέρι που μπορείς. Έλα, φύγε, όχι θα μου φύγεις. Πού ρε βλάκα! Έλα ρε μηνάρα! Πάει στο διάλο! Πάω πίσω από αυτό. Τώρα κάτι κάνω. Σκότωσα δύο, μια χαρά πάω. Μια χαρά ήτανε. Ούτε 4 kills. Όχι και φοβερά, αλλά λίγο καλά πάω. Σκότωσα. Είναι λίγο δύσκολο να πας κοντά του και να μην σε πετύχει. Σκότωσα, ωραία. Πώς έχει armor. Αχ, με σκότωσε, δεν πειράζει. Πάμε καλά. Είμαστε πολύ καλοί. 6 κύριες, πολύ ωραία. Μπράβο μας. Και είναι ένα ωραίο βιντεάκι που πιστεύω θα σας αρέσει και εσάς. Πήγε. Yes. Και το καλό είναι ότι όταν σκοτώνεις κάποιον σου γεμίζει το live σου. Σώζονται εκεί πέρα. Είναι το σφαγί. Σφαγί. Χάμα. Δεν πήγαινε τόσο μακριά. Από τα kills. Μου αρέσει, πολύ ωραία. Άλλος λίγο σχολωμένη. Δεν συμμετεί στον σώμα. Έτσι έχω... βελτιώνομαι λίγο. Πώς σας είπα. Δεν έχεις καταλάβει αυτός. Γιατί έχουμε. Όχι, δεν πέθανε. Ευτυχώς. Κακό, πιστεύω ότι έχω καταλάβει λίγο το κακό μου. Όχι, μην έρθει σε μένα, μην έρθει σε μένα, είναι team! Χαμό! Έλα ρε, σφάξ, έλα να το σφάξω. Lag! Δεν είναι το κακό σε αυτό. Lag. Έλα, με έφαγε. Λίγο ευτυχώς. Επειδή έχει lag και ξεκολλάει κάποιες φορές. Όταν πεθαίνεις. Ξελαγκάει. Πολύ καλό PC. Server θα έχει σίγουρα Skype PvP. Δεν ξέρω αν θα έχει PvP ή θα έχει survival games. Έχω ένα δίλημμα σε αυτό. Παμπούμ! Σφαγί!
Κυριακή του Πάσχα. Όχι, το παραπώ. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει, μπρε. Υγεία. Πάμε. Αυτή είναι μια σειρά games που θα αρχίσω. Α, γατούλα. Πού, τσούλα. Με σκότωσες. Μπράβο. Είσαι πολύ μάγκας. Σκοτώνεις το καλύτερο PvP ever. Ωραία. Τι έχασες. Τι έχασες. Μειώσουμε σε λίγο. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο, φίλε μου. Και μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά, φίλε μου. Γεια σας.